Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys, αλλά στο δικό μου map που έφτιαξα εγώ. Και παιδιά μην ξεχάσετε, αυτό είναι το part 3. Όχι και το part 3, αλλά εντάξει. Έλα τώρα. Ναι, το δικό σου. Το δικό μου μόνο θα βάζει. Μόνο εμείς τι δύο είμαστε. Ναι. Έλα Ντάρν, έλα εδώ και έλα στο αγωνιστικό. Σε 3, 2, 1. Έπεσε. Είμαι πρώτος, θα τερματίσω πρώτος. Εγώ θα τερματίσω πρώτος. Έλα πάλι, δεν είναι ωραίο το map. Τι είναι αυτό? Ήταν αυτό τραγουδάς. Για να το πούμε δώσει κορώνα, πάμε δώσει. Όχι, δεν είναι κορώνα αυτό. Όχι, δεν έδειξε κορώνα. Δεν δίνει. Εντάξει, πάω να φτιάξω κάπως αλλιώς το map. Έλα, να κάνουμε πάρτι. Δίλε μου, να παίξουμε κανονικό τώρα. Βρήκα κάτι με parkour που είναι τέλειο. Εντάξει. Θα μου στείλεις κάποτε. Όχι, περίμενα, έκανα βλακεία. Το φτιάξα. Έλα τώρα. Περίμενα. Περίμενε λίγο. Φτιάχνω το δικό μου map. Περίμενε. Το φτιάξα. Μπορώ να βάλω ό,τι θέλω, να σου πω τι είναι η αλήθεια. Έλα, θα μου στείλεις. Περίμενε! Κατάλαβα. Τέλος, τελείωσα. Τέλει. Στείλε μου τώρα. Θα μου στείλεις κάποτε. Περίμενε. We don't have all day. Περίμενε, τώρα θα στείλω. Φτιάχνω group. Εννοείς πάρτι. Ναι. Θα μου στείλεις παντρέκι. Εντάξει. Περίμενε! Δεν μου σου στείλω, ναι. Δεν μου σου στείλω. Όχι, συγγνώμη. Αυτό πρέπει να είναι. Δεν τράβηξα.
What a beautiful day. Τέλος. Σου στέλνω. Τέλει. Άλλος πίσω. Αυτό δεν είναι το δικό. Δεν ξέρω γιατί μου το έβαλε, εγώ διάλεξα άλλα μάλλον. Γιατί είμαστε μόνο εμείς οι δύο? Επειδή διάλεξα μόνο εμείς οι δύο. Γιατί είμαστε τόσο γρήγοροι? Επειδή το έχω κάνει εγώ. Flash mode λέγεται. Flash mode. Όχι. Πρέπει να τερματίσουν πόσα άτομα? Ένα. Δεν γράφει ένα. Ένα γράφει. Στέφα, το κάνεις εσύ. Έρχομαι. Όχι, είμαι αέρα. Και όμως το έκανα εγώ. Έλα, κάντε να είμαστε πολλά άτομα, δεν είναι ωραίο δύο. Πρέπει κάτι να κάνω. Πρέπει κάτι να κάνω. Κάντε να είμαστε πολλά άτομα, δεν είναι ωραίο δύο. Ηρέμονα. Τώρα. Friday flavor, legendary blow dash. Play, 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 play. Party, party, party. Mission, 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 shop, shop, shop. Customize, friends, friends, friends. World, world, shop, world, shop. 5, 2, 1, 7, 9, 4, 2. 5, 2, 1, 7, 9. Stumble back, back, back. Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, Beast, Beast. Toki N, Toki Toki N, Toki N. Gem, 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 gem. Shredding, shredding, shredding. Corona, Corona, Corona. Leaderboard, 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 leaderboard. Trophies, trophies, ground. Está para el cuarto, Lili. Περίμενε. Στο στέλνω. Α, όχι, όχι, λάθος. Λάθος. Έλα τώρα. Δεν μου βγάζει το map μου. Αυτό που φτιάξα, περίμενε. Τώρα. Γρήγορα. Να σκεφτώ τι μπορώ να κάνω. Έλα.
Έλα τώρα, θα μου στείλει. Τώρα. Τώρα παραγγείλετε κάτι, ένα λάθος που όταν... Τι κάνεις? Έλα, δεν έχουμε όλη την ημέρα στο αυγό. Σου στείλα. Επιτέλους. Έλα, διάλεξα ένα map. Δεν μου το βγάζει αυτό το ένα map. Τι κάνει? Εντάξει, δεν είναι κάτι. Σου είπα για πολλά άτομα. Ναι, για πολλά έχω κάνει. Δεν είναι. Εμείς οι δύο είμαστε πιο άτομα. Κάνουμε. Ένα γύρω. Έπαιξε και εγώ. Πού πήρες Είστε καλός αυτός. Δεν έχω παίξει, να σου πω την αλήθεια. Εγώ πρώτη φορά το παίζω. Και κάντε για πάρα πολλά άτομα. Εντάξει, τώρα. Πρώτη φορά σε βλέπω να τραγουδάς έτσι. Έλα. Ντάρλιν, πόσο ακόμα ώρα? Περίμενε λίγο. Όλοι πίσω. Τώρα. Έτσι μπράβο. Μπορείς να πάτε πρώτη Μπράβο. Κάνε ένα ρομποτάκι. Τέλεια. Ναι, το μεγάλο. Μας έδωσε το μεγάλο. Mr. Beast. Σαν το σκορπίδι. Θα πω να σε βρω. Σε είδα, γεια σου. Μέσω σε η μπάλα. Η μπάλα. Γιατί με ρίχνει το άλλο? Και εμένα. Μία ώρα να πεθάνω. Ναι, αυτό είναι. Έφυγα προς τα κάτω. Γεια. Σε είδα. Σε είδα έτσι και φας το ματές. Δεν θα τερματίσουμε. Δεν θα τερματίσουμε. Είμαι τόσο κοντά. Γεια σου, Σπάινι. Μα και εσύ δεν τερμάτισες. Ναι, δεν ξέρω. Έλα, βγαίνουμε και παίρνεις άλλο. Θέλω να πάρω το μπανάνα που skin που έχει ο άλλος. Εμένα δεν μου αρέσει. Έλα, βγες. Μπανάνα. Banana.
Μπανάνα. 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12. Να είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Να είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Να είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Να είμαστε μόνο εμείς οι δύο και όλα τα άλλα μποτάκια. Να είμαστε μόνο εμείς οι δύο και όλα τα άλλα μποτάκια. Νόμιζα ότι εννοούσε μόνο εμείς οι δύο να παίξουμε. 2 μποτάκια υπάρχουν. Εγώ θέλω να μην υπάρχει να υπάρχουν μόνο μποτάκια και εμείς οι δύο. Δε. Θα χάσεις. Είναι πανεύκολο. Κοίτα με. Είμαι πιο γρήγορος. Μπρο, αμέσως μπροστά. Έπεσα. Μέσα σε το τούβλο. Όχι. Yes. Όχι. Ποτέ δεν. Τερματίζω. Είμαι πρώτος. Σε βλέπω. Και εγώ είμαι τρίτος. Είσαι Δεν θα τέταρτος. πειράξει. Τέταρτος. Ποιον βλέπεις? Το Stumble Guys 6681. Κι εγώ. Γιατί μας βάζει να βλέπουμε τον ίδιο? Είναι ποτάκια το Stumble Guys 6681. Κοίτα τι κάνει, είναι ποτάκι. Δεν είναι. Είναι, κοίτα. Γεια σου τώρα. Είμαστε κοντά πάνω. Κοίτα, αυτό είναι το epic. Αυτό είναι το epic που έχω. Εντάξει αυτό. Τραγουδάω και πετάω το μικρόφωνο. Όχι αυτό. Όχι. Τα κάτσα κίνητα. Όπως έκαναν δύο. Κάτσα κίνητα. Μόνο εσύ κουνιέσαι. Τώρα πρέπει να φύγουμε. Πέθανες. Ναι. Είμαι καλύτερο. Δεν ξέρω να παίζω αυτό το map. Αυτό είναι το αστείο. Ούτε εγώ. Αλλά μετά κατάλαβα, έπρεπε να πας εκεί κάτω στο νερό που εκεί τα τέτοια. Ξέρεις, τα πιτάκια. Ναι, απλά εγώ πήγα πρώτα. Αλλά δεν. Γιατί κουνιέσαι σε μια θέση? Και φαντάσου τώρα πέφτεις. Μην το λες. Είμαι πρώτος. Θα νικήσω. Νίκησα! Αχα! Ήμουνα μόνο επάνω όλη την ώρα. Τόσο εύκολο. Πήρα την κορώνα. Reconnecting party. Να έχουμε μόνο ποτάκια και εμείς οι δύο και όλα τα άλλα ποτάκια. Να είναι όλα τα άλλα ποτάκια και να είμαστε εμείς οι δύο. Να είναι όλα τα άλλα ποτάκια και να είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Να είναι όλα τα άλλα ποτάκια και να είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Να είναι όλα τα άλλα ποτάκια και να είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Αυτό δεν είναι αυτό. Αυτό είναι 25 εδώ. 26. Δηλαδή υπάρχουν 7 ποτάκια. Και φαντάσου μας βάζει σε δύο. Τσουλίφρα, yes! Νερό τσουλίφρα. Είναι το δικό μου το νερό. Δεν είναι, δεν λέει pirate. Είμαι πρώτος κιόλας. Το νερό μου αγάπησε. Δεν σ' αγάπησε. Είμαι πρώτος. Τώρα θα δούμε ποιος θα είναι πρώτος. Εγώ. Επειδή Για δεν το πάμε λέω. με τα κολπάκια, για πάμε με τα κολπάκια. Όχι. Μην πας με τα κοπάκια. Όχι. Μπήκα με την τρυπούλα. Πώς σε βλέπω. Όχι.
σε έβλεπα. Δεν ήσουν εσύ. Hello, Darwin. Πού είσαι? Γεια σου. Α, γεια σου. Γιατί δεν με αφήνει? Είμαι πρώτη. Ήμουνα τρίτος. Το βλέπω. Το είδα στην πάση. Ποιον Αλλά το βλέπεις αυτό πέρασα. το 9437? Ναι, αυτό. Μπρο. Πού είναι το μικρόφωνο? Όταν είμαστε με Stumble Guys, να λέμε αριθμό. Εντάξει. Yes! Ναι! Εσύ θα χάσεις. Όχι εσύ. Απλά ένα σωρό άτομα έπεσαν Ο Γιάννης. πρώτη. Εγώ έχω μπλε φιόγκο, όχι κόκκινο. Γεια σου, Ντάρβιν. Πέρασα. Κι εγώ. Ποιος το έβαλε? Είμαι ο μόνος που έχω Για να μικρόφωνο. το. Yes! Όχι. Είναι και με λέιζερ. Δεν είναι απλό dash, είναι laser dash. Θα χάσεις. Θα νικήσω. Θα χάσεις. Εγώ φοβάμαι τα λέιζερ. Εμένα μου αρέσουν τα laser. Τους καίνε όλους. Αία. Έρχονται laser. Απλά τους καίνε όλους αυτά τα laser. Όχι! Γι' αυτό μην το λες ποτέ. Γεια σου, Ντάρβιν. Δεν θα ζήσεις. Θα ζήσω. Για να δω πώς. Όχι! Ρε, τα μισώ τα αγκάθια. Σε πέταξαν πάνω στο λέιζερ και είπες ότι δεν θα ζήσεις. Τα λέιζερ είναι Όχι. Τα λέιζερ είναι από το εξωγήινο, σωστά, που ο εξωγήινος νίκησε, αφού δικά του ήταν τα λέιζερ. Σωστά, Ναι. αφού δικά του είναι τα λέιζερ. Είπε, λέιζερ μη με κάψατε. 13, δεν κακούς. Ναι, είμαστε δύο άτομα μόνο. Δεν είμαστε. Ντάρβιν, και φαντάσου το πάει στα 0 άτομα και είμαστε όλοι μποτάκια. Και εσύ και εμείς. Ναι, ένα Δεν μποτάκι έχουμε, ένα μποτάκι έχουμε. Ω, εντάξει. Όταν παίζω μόνος μου στα Stumble Guys μου βάζει με τους δύσκολους. Όταν παίζω μαζί σου με βάζει στους εύκολους. Πώς γίνεται? Ξέρω τι είναι. Επειδή σου δίνω τύχη. Α, επειδή το χάκαρες και κάνεις να παίζεις μόνο με εύκολους. Δεν το χακάρω. Δεν ξέρω ούτε να κάνω χακ. Εγώ γιατί ξέρω. Ω, για αυτό. Τι γίνεται? Ήταν αστείο έτσι όπως έπαιζε. Με πέταξε Με πάνω στο... πούτο. Και νίκησα. Είμαι πρώτος, το βλέπω. Επιτέλους το πέρασα αυτή τη φακία. Κοίτα, θα πέσεις 1, 2, 3, 4, 5, 6, είπαμε, 7. Ποιον βλέπεις? 7, 7, 5, 4. Ναι. Δεν είναι ποτάκι, είναι ποτάκι. Βρήκαμε το ποτάκι, ο 7-7-5-4 είναι ποτάκι. Πηγαίνει μπροστά όλη την ώρα. Ο 7-7-5-4 είναι ποτάκι. Δεν φίλε, είναι έτσι σε φάση όλοι σαν να πέφτουν κάτω. Τώρα θα βγάλω το Πού είναι μικρόφωνο το μου και θα το μικρόφωνο? σπουδήσω. Ναι. Νικήσαμε, Μαζί με το Darwin, αλλά θα πάρω εγώ την κορώνα, να. Να. Ρε μπράδια.
δεν με αφήνει να περπατήσω καλά. Όλοι με παίρνουν. Δεν φάσε πρώτος. Μην το λες. Εγώ ήδη είμαι πρώτος. Α, το έχει! Κάρμα. Γι' αυτό Αλλά- λέγεται κάρμα. Ζωντανός είμαι και είμαι ακόμα πρώτος. Όχι! Είμαι... Ωχ. Είμαι πρώτος. Είμαι πρώτος. Και το πέρασα. Γεια σας παιδιά. Βλέπετε πως παίζω. Ακόμα εκεί είσαι. Ακόμα εκεί είσαι. Ξέρω. Το είδες. Ναι, τι ήταν αυτό. Να σου πω ποιον βλέπω. Τον 2-1-7-4-2. Δεν είμαι ποτάκι. Κάνεις σαν ποτάκι, αυτό είναι. Ότι κάνεις σαν το Μπρο. σαν ποτάκι. Έλα. Κάνε. Νίκησε. Μπράβο, Ζήκιστα. μπράβο. Βάλε το μικρόφωνο και άρχισε να Εγώ τραγουδάς. τον βλέπω. Τον 3-0. Το 30. Ξέρεις, λες, κλείσε το μικρόφωνο και άρχισε να τραγουδάς τώρα. Ταταν. Δεν με αφήνει να πάω. Το κάρμα δεν υπάρχει, είναι όλα τα λεπτά. Ποια λεφτά τα δικά σου? Το Τα κάρμα. λεφτά. Το κάρμα. Σε βλέπω πρώτο. Με κακάσεις. Όχι. Τι ήταν αυτό, με έβαλε μέσα. Το είδα επίσης. Θα νικήσει με πρώτος. Είμαι πρώτος. Δεν νικάει ο πρώτος. Εγώ είμαι πρώτος. Ναι. Έλα. Γεια σου. Έλα. Όχι. Είμαι καλύτερος σε αυτό. Παλιά ήμουν άχρηστος σε αυτό. Έκανα shit. Τι εννοείς? Παιδιά, γράψτε όλοι στα σχόλια. Darwin άχρηστος. Γιατί? Επειδή πέρασες από την άλλη πλευρά. Δεν. Κανονικά όχι. Ήμουνα την αρχή στο πρώτο round έκανα. Ναι. Και όλα, εκεί που ήμασταν με τα ξύλα δεν το έκανα. Ήσουν να Παιδιά. πέφταμε κι εγώ από πίσω σου και σε είδα να πέφτει. Όλοι γράψτε στα σχόλια. Darwin hacker. Δεν είμαι, παιδιά, γράψτε ότι ο Χριστόφος είναι hacker. Ναι, είμαι, επειδή έχω χακάρει το Counter Striker. Α? Ποιο? Είστε cheater eater fucking eater. Χριστόφορε, είστε cheater eater fucking eater. Δεν είμαι. Είσαι. Μ' αρέσει αυτό που λες. Σε είδα που έπεσες. Ναι. Ναι, ξέρω κι εγώ ότι έπεσα. Τζο! Έπεσα. Έλα τώρα, τι γίνεται. Κάτι. Πού σε είδα να πέφτεις νομίζω. Δεν έπεσα. Πίσω σου είμαι. Ω, Είδα έπεσα. πως σε κουκούνισε. Είδα πως σε κουκούνισε. Πίστα μου είσαι ακόμα. Πίστα μου είσαι. Όχι, ήμουν λίγο AFK, έπρεπε να κάνω. Όχι, γιατί με ρίχνεις, αφού ήμουν AFK. Σε βλέπω. Γιατί με ρίχνει, αφού είμαι AFK. Δεν είσαι gay. Ήμουν. Προχωρά. Είσαι.
ήρθες. Βγαίνω. Θα βλέπεις εμένα, έλα. Χάζω μικρόφωνο, ήθελα να δω αν ακούει το ήχος από το τηλεχειριστήριο, από το μικρόφωνο. Και αυτό με ενόχλησε. Τώρα βλέπε εμένα. Με βλέπεις. Ιστάφαρε. Είχα σου έλεγα. Με βλέπεις. Ναι, εσένα βλέπω. Το λιοντάρι είναι καλύτερο από όλα. Δεν είσαι Είναι και μπροστά από όλους. Αλλά είμαι δεύτερος. Είμαι πρώτος. Ναι. Να δούμε πώς θα χάσεις. Ναι. Και νίκησα. Βλέπω, εσύ βλέπεις αυτό με το που έχει το ίδιο στην σένα. Όχι. Βλέπω το 8990. Μπρα. Θα με δεις ότι θα νικήσεις. I gotta be the greatest. Έφυγα κι εγώ με το μικρόφωνο. Θα νικήσω, είναι τόσο εύκολο πια. Για μένα εγώ έχω γεννηθεί. Όπως το σύμπαν, είμαι ο σύμπαν. Αλλά έχω περισσότερες κορώνες. Σταμάτα. Έχασε. Υπήρχε κάποιος μπροστά μου και δεν θα άφησα να πηδήξω. Τότε βγες. Πες. Περίμενε, μην πατάς start, μην πατάς draw. Εντάξει, παίξε, αλλά εγώ φάμε η FK. Εγώ θέλω να με βλέπεις να παίζω. Humble Trouble, παιδιά. Το κόει. Θα σε έβρισκα για τέτοια, για το κεφαλάκι. Και είμαι πρώτος.
Ναι. Pivot. Παιδιά, έτσι είναι. Με βλέπετε. Παιδί. Μπουρρα. Aya. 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 Bruh, bruh. Ντάρουιν, πώς πέφτεις έτσι? Δεν μπορώ, τα σπινάκια με... Μισό λεπτό. Είναι πολύ... Ναι! Δεν βλέπετε πως το καλό. Ναι. Για άλλη πήρατε. Όχι! Κατάλαβα, παιδιά. Εγώ πρέπει να... Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια αν πρέπει να κάνω το δικό μου κανάλι, ναι ή όχι.
Κατάλαβα, παιδιά. Τώρα θα λέτε, ρε παιδιά, ρε τι κάνει ο Χριστάβρος μια ώρα, κάνει. Πώς αυτός κάνει. Εγώ θα πεις το word. Play through this. Play. I want to play. Πέθανα. Συγγνώμη, είναι η τηλεόραση του Χριστά πράγματα. Did you never tell me you do die? Ba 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 ba. I can't escape the business. Δεν αποφασίζει. Χριστόφορε, έφαγες. Τι μου. Μου στέλνει το πάρτι. Άντα, περίμενε να τελειώσει αυτό το βίντεο. Γεια σας παιδιά, ήρθα από το AFK. Να τώρα έρχομαι. Leave, bro. Dile μου. Dile μου, Χριστόφορε. Dile μου. Εδώ τώρα που σας περιμένω. Dile μου. Dile μου.
δύο είμαστε. Ναι, το ξέρω. Πάρα πολλά άτομα. Έχουμε μόνο παίκτες. Δεν βλέπεις ότι γράφει. Θα ξεκινήσει σε 15 δευτερόλεπτα. Ναι. Ναι, το μικρό, τέλεια. Είμαι πρώτος. Παιδιά, συγγνώμη που ήρθα. Που ήμουν. Συγγνώμη που ήρθες ρε. Ναι παιδιά, ζητάει πάρα πολύ μεγάλο συγγνώμη που ήρθες. Ήθελε να μην έρθει ποτέ. Όχι, ήρθα να ρωτάρω. Πες μου ότι κατά. Τερμάτισα, έλα. Ναι, Όχι, θα χάσω. δεν έχω χάσει. Στο μεγάλο τερματίζεις πρώτος, στο μικρό τερματίζεις τελευταίος. Επειδή είναι μικρό, όχι μεγάλο. Στο μεγάλο τερματίζεις πρώτος, στο μικρό τερματίζεις τελευταίος. Ναι! Να είσαι εδώ. Είμαι προ σε αυτό. Είμαι προ. Ναι, πάρα πολύ προ είσαι αυτό. Απλά αυτό δεν είδα πως ανοίγει και με έσπρωξε. Έλα. Holy crap. Είστε πάντοτε πίστομα για κάποιο λόγο τώρα. Ήμουν η ευχή, δεν έβλεπα. Έλα τώρα. Μια φορά ήμουν τέλειος, γιατί το... Είμαι Μια τελευταίος. φορά τι. Επιτέλους σας φτάνω όλους. Νομίζεις. Εγώ είμαι πρώτο. Αλήθεια είμαι πρώτο. Δεν μοιάζει. Όχι, μην πεις. Πάνω στο τροπολίνο έπασα. Και εγώ τα κατάφερα. Δεν βλέπω. Τι γίνεται. Εγώ τα έκανα έξω από πάνω από αυτές τις πλατφόρμες. Ναι, και εγώ πάνω ήθελα να το κάνω. Αλλά δεν μου πήγε το παιχνίδι. Ούτε μία φορά δεν το Επιτέλους. Κοίτα, θα πέσεις. Το είπα. Θα χάσεις. Και έχασε. Έχασε. Είσαι κάτι. Ναι. Τώρα δεν έχεις το μικρόφωνο για να τραγουδάς. Έχω. Γιατί έχασα. Το έχω πάντα μαζί μου, είναι αόρατο. Όχι. Και το έχω πετμένο map. Που έχεις πετάνει αυτό. Δεν έχω πεθάνει. Εντάρι, να σου πω ποιον βλέπω. Ποιον? 7-1-7-4-2. Ποιος τι είναι? 2-1. Και όλες είναι 2-1. Εσένα. Εμένα, εγώ είμαι. Είναι Το ξέρω, είχες πει. Το είχες πει αλλιώς. Το ξέρω, Ντάρβιν.
Αλλά δεν μου... δεν το Εγώ πήγα έκανα. πάνω στη λάβα. Εσύ δεν Το πήγες. ξέρω. Εσύ δεν Επειδή πήγες δεν- όμως. Δεν ήθελα. Είναι πιο πολύ ώρα πάει αυτό. Πάνω στη λάβα που πας αμέσως κάτω. Σταμάτα να μιλάς. Όχι, δεν θα σταματήσω. Παραλίγο. Είδες τι έκανα. Εγώ κάνω καλύτερα. Τι ήταν αυτό. Δεν μπορώ να το καταφέρω. Bella Darwino, Darwino, Darwino. Sandorito, Darwino. Τι. Παραλίγο. Sandorito, Darwino. Όχι, βάλεις τώρα που σε σκίσουν. Ναι, φαίνεται. Τα καφιά από κάτω σου απλά. Κοίτα. Ιουχου, ήμουν και πρώτος. Ναι. Αλλά πέφτουνες 100 φορές. Ποιον βλέπεις. Πες μου το βαθμό. 4, 5, 9, 4. Κι εγώ. Μόλις τώρα τράκαρε. Αλλά πέρασε καλύτερα τις γερούκλες από σένα. Σταμάτα, πριν ήταν, θα το είχε περάσει, αλλά πέθανε. Εύκολο. Έλα, χάκαρε το. Από εκεί πέρα. Όχι. Γιατί? Μπορεί να το Δεν γίνεται. είμαι Από εκεί πέρα γίνεται να το περάσεις. Για δες. Δεν θέλω. Σε παρακαλώ. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, το είχα δοκιμάσει. Αφού είναι πιο μικρό εκεί πέρα. Το έχω δοκιμάσει όταν ήσουν εσύ. Πρώτος. Και έκασα. Δεν έχασες, το είχες περάσει. Με είχες προσπεράσει. Δεν σε είχα προσπεράσει. Ναι, σίγουρα. Αχα, θα νικήσω. Γιατί παίρνεις κορώνες σήμερα? Και εσύ γιατί δεν παίρνεις κορώνα. Κοίταξε. Σταμάτα. Και μένει 1 λεπτό. 1 λεπτό. 1 λεπτό. 1 λεπτό σου είπα! Όχι, επειδή είχε κι άλλον έναν εκεί. Ναι, ήθελε να σε προσπεράσει. Φαντάσου να έμενα στα αλήθεια 1 λεπτό και να μην τον έβλεπα. Φαντάσου. Εγώ το φαντάζομαι. Θα ήταν τέλειο. Πάτα start. Έλα, πόσο θα είναι πιο πολλά τα ποτάκια? Έλα, σε παρακαλώ, πιο πολλά τα ποτάκια, πιο πολλά τα ποτάκια, πιο πολλά τα ποτάκια. Πιο πολλά. Θέλω πιο πολλά τα ποτάκια. Είναι 7 ποτάκια. Γιατί? Αυτή ήθελα να το περνάω, δεν είμαι η FK όπως ήμουν πριν. Ναι, φαίνεται. Ρε μπρο! Βάρα. Έλα τώρα, το πέρασα τέλεια. Φαντάσου να μην το πω. Φαντάσου να μην το πέρασες εσύ. Μην το φαντάζεσαι. Εγώ το φαντάζομαι. Η στιγμή μου είναι να μην το περάσεις εσύ. Η πρώτη στιγμή του Χριστόφορου. Έλα, θα Ξέρω τι- τερματίσω. Θα τερματίσω και πρώτος, άσχετο. Δεν φαίνεται. Τι έχεις χάσει? Έχεις χάσει. Μπρο. Γεια σου! Σε είδα! Σε είδα να το κάνω. Θα χάσεις. Ντάρβιν, είμαστε 14 άτομα. 14 άτομα. Έχασες. Ανοίγω το μικρόφωνο και κλαίω με τον Ντάρβιν. Ανοίγω το μικρόφωνο και κλαίω με τον Ντάρβιν.
Δείξε! Φορτώνεται! Έχω περάσει. Είμαι πρώτος. Καλά. Θα νικήσω. Ανοίγω το μικρόφωνο και τραγουδάω. Ναι, νικάω. Άσχετα, νικάω. Φαίνεται. Νικάω εδώ πέρα. Αλλά θα με πετάξει κάποιος με μια πουνιά. Αυτό είναι 100% σίγουρο. Μακριά. Λαγκάρ. Δεν λαγκάρει καθόλου. Εσένα η μετάδοση λαγκάρει. Όλα τα άλλα δεν λαγκάρουν. Φτάνει. Δύο πόμπες σε ένα μέρος. Έλα, πρέπει να το νικήσω. Δεν γίνεται. Δεν πρέπει να το νικήσεις. Εντάξει, δεν πρέπει να το νικήσω. Δεν πρέπει. Αφού δεν πρέπει, πέθανε. Όχι. Πέθανε. Ένα κορίτσι να νικήσει. Μου κάνεις πλάκα. Άμα θα νικήσει το κορίτσι. Έλα, κάτω. Άμα θα νικήσει το κορίτσι. Την πέτυχε πόμπα. Το είδα. Είσαι αυτή η φάση. Είμαι νικητής. Έχω την κορώνα. Ναι, αυτό φαίνεται. Ναι. Έλα τώρα. Τι λέω. Πες. Θα μου στείλεις. Είμαι Έλα. νικητής. Λαγκάρω όλη πόλης. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια αν σας αρέσει το Stumble Guys. Απλά εμάς μας αρέσει πάρα πολύ τώρα. Τώρα ή παλιά. Δεν μ' αρέσει παλιά, τώρα μ' αρέσει. Όταν παίζουμε μόνο μαζί. Και το Among Us παίζω μόνο μαζί σου. Δεν παίζω μόνος μου. Δεν ξέρω, μην πιάσουμε μαζί. Και με βγάζει impostor πάντα όταν παίζω μόνος μου. Ξέρεις ότι παίρνεις περισσότερο XP όταν είσαι impostor και νικάς. Το ξέρω. Σε βλέπω. Η μπάλα σε νικάει. Η μπάλα! Η μπάλα είναι Ναι. σπασμένη! Γεια σου Καρέ. Μία ώρα να πέσω. Ναι, αυτό ήταν κακό. Ξανά έπεσες, το είδα. Εγώ πέρασα. Είδαμε! Τώρα θα το περάσω. πέρα. Δεν φαίνεται. Έλα, θα Δεν πέρα. τερματίσω. Θα τερματίσω. Όχι, και τερμάτισα. Τερμάτισα πρώτος. Τάρμιν, τι μου αφήνεις με αυτό. Γιατί σε χτυπάει. Ναι. Στο τραμπολίνο πάει πιο γρήγορα. Εγώ τερμάτισα πρώτος, το ξέρεις. Ναι. Δεν τερμάτισα. Πρώτος τερμάτισα. Βλέπεις το 4929 που είναι Ναι. Πινόκιο. Ναι. Ρε, είναι ωραίο που έχει ντυθεί Πινόκιο. Αν το πάρεις εσύ το skin, Ναι. θα είσαι ο Πινόκιο. Είμαι πρώτος. Αυτό λέει. Αχα. Ναι, αλλά αυτό είναι blue dash, όχι laser dash. Ευτυχώς. Ήθελα laser dash, αλλά όχι. Είμαστε πολλά άτομα. Θα χάσεις. Δεν θα χάσω. Είμαι ο τέλειος στο blue dash. Ακόμα και τελεχειριστήριο από PlayStation. Ναι, και εγώ μπορώ, αλλά δεν το έχω κατεβάσει στο λάπτοπ ή στον υπολογιστή το Stumble Guys. Α, για να το Στο κατεβάσεις. τηλέφωνο. Για να κατεβάσεις πρέπει να πάρεις. Α, μπορείς να το συνδέσεις. Και έτσι με Bluetooth. Αλλά δεν σου λέω πώς, επειδή εγώ ξέρω. Το έχω συνδέσει με το κινητό της μαμάς μου. Το τελεχειριστήριο. Απλά
ναι! Οι άλλοι μου ανοίγουν δρόμο, κοίτα. Πέρασα. Κι εγώ. Σε παρακαλώ, βάλε μου πάλι block dash. Να ξεσχίσω τον Darwin. Κι εγώ εσένα. Block dash, block dash. Yes! Όχι! Θα χάσεις. Laser dash. Την άλλη φορά έχεις χάσει. Ναι, Την άλλη φορά έχεις χάσει. είναι επειδή είχα κάνει βλακία. Για να δούμε. Και πάλι. Είναι laser dash, όχι block dash. Yeah. Ναι! Ω ναι! Δεν νομίζω ότι... Δεν ξέρω ποιος θα έχει, εσύ, εγώ ή εσύ. Όχι. Παραλίγο να προφάνω. Το είδαμε. Παραλίγο να προφάνω πάλι. Ναι! Έμεινες ή εγώ χάνω ή εσύ χάνεις. Όχι, όχι. Ναι! Δεν πρέπει να χάσω. Όχι. Όχι. Νίκησα! Darwin, θα φτιάξω ένα map που θα γράψω. Ο Darwin να μην προχωράει. Ρε, το βλέπεις! Το βλέπεις! Δεν είσαι τώρα καλύτερος από μένα. Στο laser dash και ξέρεις, στο block dash. Εντάξει, για να δούμε αν θέλω να μας βάλει μόνο laser dash και μόνο block dash. Ναι. Μόνο Αλλιώς dash. θα μας βγάλει block dash. Καλύτερο να μας βγάλει laser dash. Laser dash, laser. Να φτιάξω ένα τέτοιο που θα δούμε ποιος θα νικήσει. Εσύ, εγώ. Μόνο δύο. Όχι τώρα. Laser dash, laser dash, Laser dash, laser dash, laser dash. laser dash, laser. Ναι, ακόμα καλύτερα. Ναι. Θα χάσεις. Σε ξεσχίζω. Ω ναι. Αχα, είμαι πρώτο. Εγώ δεν χάνω από τίγρη. Όχι. Και δεν είμαι τίγρη, είμαι λιοντάρι. Γράμματα. Το λιοντάρι χάνει πάντα. Δεν χάνει. Το λιοντάρι είναι βασιλιάς. Και Της πηγαίνω φύσης. πρώτο. Το λιοντάρι είναι βασιλιάς της φύσης, όχι της ζωής. Ναι, έζησα. Λες και εσύ είσαι τη ζωή. Ναι, τα κατάφερα. Εγώ έρχομαι δεύτερος. Εγώ σε κτέσκησα. Που λες ότι εσύ με κτέσκησες. Κοίτα, θα χάσει. Έλα τώρα, τι γίνεται. Είδα. Όλες σε ξεσκίσουν. Περίμενε. Δεν γίνεται να το περάσεις. Όχι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται, λέει ψέματα το παιχνίδι. Το βλέπεις το 9903. Ναι, αυτόν βλέπω. Είναι καλύτερος και από σένα κιόλας. Όχι. Ναι. Βγάζω το μικρόφωνο και λέω Darwin μπας. Yes! Ναι. Τα πρώτα είναι λίγο δύσκολα. Είναι πολύ δύσκολα τα πρώτα. Θα σε κουκουνίσει. Φαίνεται. Με έσπρωξε μπροστά. Και πέθανες, Δεν πέφανα, όχι. Με έσπρωξε μπροστά και με πέρασε. Με βοήθησε. Darwin, σου έρχομαι. Είμαι πρώτος. Δεν θα σου πω. Τι έκανε. Είμαι πεπατζής. Εγώ καλύτερα. Είμαι πεπατζής.
Ποιος δεύτερος? Γεια σου. Είστε πέμπτος. Δεύτερος πέρασε. Ποιον βλέπεις στο στάμπο 13-5-2-5? Τον τροχονόμο Ναι. που δεν πρόλαβε να πει. Ναι. Βάζω το μικρόφωνο και λέω αν θα έχουμε laser block θα σε σκοτώσω. Laser dash, όχι laser block. Laser block! Και είναι block dash. Αυτό είναι block dash, ακόμα καλύτερο. Θα χάσεις. Θα είμαι πίσω-πίσω, δεν με νοιάζει. Φαίνεται. Γιατί ακούστηκα σου τι είπε το γουρουνάκι. Εσύ ακούστηκες. Όχι εσύ. μόνο. Με τον George ακούστηκα. Κοίτα, που κάνει. Ναι, αυτό είναι. Παραλίγο να πέσω. Έπρεπε. Δυσκολεύεις τη ζωή μου. Καλύτερα. Ξέρω τι θα έρθει τώρα. Αυτό το δεν μ' αρέσει καθόλου. Εμείς οι δύο είμαστε, ή μου φαίνεται. Ναι, εμείς οι δύο είμαστε. Χάσεις. Ωραία, μπρο! Ναι, αγκάθια. Τι έκανες. Yes, ζω ακόμα. Ζω κι εγώ! Είδες αυτό που έκανα! Είδες αυτό που είχε μαζί μου. Είδα. Τι είναι αυτό. Πρώτη φορά το βλέπω. Όχι. Αντίο νουμπακί! Το βλέπεις, είμαι καλύτερος από σένα. Ναι, Το δεν βλέπω. έχω ξαναπαίξει αυτό το level. Έχω παίξει μόνο το άλλο. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Έχεις παίξει. Αλήθεια, μέχρι τα αγκάθια έχω παίξει. Έχεις παίξει, δεν με νοιάζει. Δεν έχω παίξει. Αλήθεια, δεν έχω παίξει. Ρε, γιατί με έκανες kick? Δεν σε έκανα. Με έκανες δεύτερη. Σου στέλνω. Για να δεις τι γίνεται. Εντάξει, συγκεντρώσου. Πάμε υπολογιστή. Θέλω να είμαστε block dash και να σου ξανανοικήσω. Πάμε υπολογιστή, τέλος, είμαι σε υπολογιστή. Πληκτρολόγιο, ετοιμάσου. Όχι, είστε cheater, είτε πακινείτε. Έχω πληκτρολόγιο, θα παίζω από πληκτρολόγιο. Όχι. Δεν θα παίζεις από πληκτρολόγιο, θα είμαι εγώ εδώ. Τότε μην είσαι εδώ. Για πάμε από πληκτρολόγιο. Όχι. Είμαι πρώτος. Τόσο εύκολο. Για κουμποφήκαμε. Θα τερματίσω πρώτο. Δεν με νοιάζει. Το βλέπεις και με το πληκτρολόγιο δεν είναι καλό. Ναι. 1, 2, 3. GG. Νίκητα. Δεν βλέπω. Θα χάσει. The end. Αυτό είναι Βλέπεις ακόμα. αυτόν που είναι 4, 1, 9, 8 που είναι μαγικά. Ναι. Είναι Κοίτα να ποτάκι. πες του κάτω. Είναι ποτάκι. Το Κοίτα τι ξέρω. κάνει. Είναι πιο εύκολο. Το βλέπεις αυτό κοντά του, τον Αγιαλaya 8. Ναι. Γιατί τι έκανε. Τι κάνει. Το βλέπεις τώρα. Τι μάγισσα, την έχουν κουμπουνίσει σε κάθε πλευρά. Δεν μπορώ να τη βρω, κατά λάθος το πήγα από τη μάνα του. 4-1-9-8 που κουνιόταν σε κάθε μέρος. Κοίτα πως είναι. Ναι. Ήταν έτσι. 15 σε 16 είναι.
ήμασταν 31 άτομα. Γιατί υπάρχουν δύο ίδια. Δεν κατάλαβα. Πάω σε τραμπολίνο, δεν με νοιάζει. Είμαι πάνω να σου πω την αλήθεια. Τραμπολίνο! Όχι, εγώ είμαι πιο πάνω από σένα. Νίκησα. Τα νίκησα. Κι εγώ νίκησα. Πάμε block dash με πληκτρολόγιο. Και θα χάσεις. Block dash. Yes! Πάλι το ίδιο. Αυτό είναι πάρα πολύ. Smack drop, δεν λέει smack. Αυτό είναι smack drop, είναι άλλο. Ω, γεια σου. Γιατί το έκανε, Έχασα. Αλήθεια. Ναι, πνίπεσα. Νίκησα. Σήμερα θα ξεσκίζω. Και με το πληκτρολόγιο. Να δούμε πόσους κορώνες θα έχουμε. Δες πως την πρώτα. 20 κορώνες. Να δω εγώ. Πες να δω εγώ. Έχω 10. Έχω 20. Ας Χριστόφορο. Θα βάσεις. Είμαι πρώτος. Έλα, άνοιγε. Είμαι πρώτος. Όχι. Ναι. Είδες αυτό που έγινε σε μένα. Είχες δει αυτό που είχε γίνει σε μένα. Ναι. Βλέπω το 9, Βλέπεις. 2, 3, 9. Και εγώ. 9, 2, 3, 9. Είναι ένας σκελετός. Ναι, που είναι ροζ. Και κουμπουνιέται όλη την ώρα. Κοίτα. Κοίτα, σε 1, 2, 3. Σε 1, Κάνει. 2, 3. Έχασε. Ναι. Είμαστε 31 άτομα. Α, όχι, 32. Ου, σκέφτεται. Τραγούδα. Ναι, block dash. Θα χάσεις. Μετά πρέπει να πάει laser dash. Λέιζερ. Όχι λάζα. Laser είπα. Λέιζερ είπε. Laser είπα. Εντάξει. Μετά πρέπει να πάει laser dash. Έλα, γιατί δεν με Πρέπει να πεθάνω. Κι εγώ παραλίγο. Αλλά Πέθανες. ζω. Όχι, ζω ακόμα. Όχι, ζεις. Έκανα μια τρύπα στο τοίχο, δεν με. Κάνω τρύπες στο τοίχο. Κι εγώ. Είπες. Μου ανοίγετε τον δρόμο. Ναι, αγάπη. Πέρασα. Εγώ πέρασα. Μα εσένα σε χτύπησα από αριστερά και εμένα από δεξιά. Πέρασα. Laser dash. Laser dash. Λέιζερ, τάκ. Dash. Ναι. Θα πάει. Θα χάσω. Έλα, ξεκινά. Τέλος. Κάποιος που με καταλαβαίνει. Έλα. Τι ήταν αυτό, με έριξε. Ρε μπρο, με σπρώχνουν. Γεια σου, Ντάρβιν.
Νίκησε για μένα. Εντάξει. Νίκησε. Εντάξει. Θα νικήσω για σένα. Αυτοί σε σπρώχνουν. Δεν με σπρώχνουν. Όχι, αυτοί σπρώχνουν. Αυτοί με είχαν σπρώχνει. Ναι, στα αλήθεια σπρώχνουν. Αυτό είναι αλήθεια. Εκεί. Έλα, θα χάσω. Εκεί. Δεν θα χάσει. Φου. Δεν θα χάσω εγώ, θα χάσουν αυτοί. Μπράβο. Κοίτα. Αχα. Έκανε και παρκούρο άλλο. Πήγαινε. Έλα, αυτός εδώ Ρε. σπρώχνει. Έλα, να πέσεις. Θα γίνεις rest in peace. Ω, γεια σου. Έρχομαι κι εγώ εκεί. Παραλίγο να τον ρίξω. Έλα, Θα πες. πέσει. Όχι. Σώθηκε. Πρέπει να νικήσεις για μένα, Χριστόφορε. Θα προσπαθήσω. Όχι, rest in peace. Γίναμε. Πήγαινε. Πρόλαβα. Τι γίνεται ρε μπρο, τι γίνεται εδώ. Τώρα ήταν μόνο 2 κομμάτια. Είστε καλύτερος. Είσαι καλύτερος. Δεν ξέρω πώς το έκανα, ήταν πολύ δύσκολο. Έλα μπες. Πάτε στα Λαλαλαλαλαλα. παιδιά, το είδατε πώς το έκανα αυτό. Ήταν μόνο 2 του που έμειναν. Ντάρβιν, νίκησα για σένα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. 32 ποτάκια. 2 ποτάκια έχουμε. Ή 0 ποτάκια. Δεν ξέρουμε. Τι να... αυτό το μεγάλο. Νόμιζα ότι θα μας βάλει το μικρό. Καράμπα. Νόμιζα ότι θα μας βάλει το μικρό. Το μεγάλο είναι καλύτερο. Ρεγιστρά μία ώρα. Ναι, αυτό είναι. Η μπάλα με βοήθησε. Η μπάλα. Είδες τι έκανα. Ναι. Έμενα με έριξε ένας player. Εσύ. Εντάξει, πάμε κάνουμε. Τι είπες. Με έριξε ένα ποτάκι. Το ποτάκι είναι λαγκαρί. Έλα τώρα, το παιχνίδι μου λέει. Δεν θα περάσεις, θα πεθάνεις. Αλήθεια το λέει. Ναι. Επιτέλους δεν το λέει. Εγώ νίκησα πρώτα. Λίμπρα. Σε βλέπω. Κοίτα θα χάσει. Πήγαινε στο τραμπολίνο επειδή εγώ από εκεί πήγα. Δεν μπορώ. Εγώ πήγα όμως από το τραμπολίνο. Και είσαι τρίτος. We the end. Βλέπεις αυτόν που είναι, που έχει την Ιταλία μπλούζα. 5-7-5-1. Ναι, αυτόν. Είναι ποτάκι. Έχει Ιταλία μπλούζα. Θέλει να πάρει Γιατί το... γέννησε. Επειδή θέλει να πάρει αυτό εδώ. Έλα ρε μπρο. Θέλει να πάρει την επιτάχυνση. Κοίτα πως είναι ο Ναι. άλλος. Ο κόμι μου 8. Στον αέρα κόλλησε. Βγάζω το μικρόφωνο και τραγουδάω. Bingo round. Σε λίγο πει πρέπει να το περάσουμε μαζί. Μα θυμάσαι χθες στο Παρτένα που είχες πέσει έτσι. Θυμάσαι. Ναι, θα πάω απ' την άλλη, δεν με νοιάζει. Εγώ το πέρασα. Κι εγώ το πέρασα. Ναι. Αλλά από την άλλη. Τρυπαλόσκι. Τρυπαλόσκι. Γεια σου, Ντάρβιν. Το είδα πως έπεσες. Και εγώ είδα σένα πως έπεσες. Ναι. Όχι, κοίτα τι, το παιχνίδι παραλίγο να πάει και πάνω. Το είδα. Και κιόλας πήδηξα ότι το έκανες. The end. Βλέπεις αυτόν που το λένε Ζουλά και είναι ναυτικός. Όχι, εγώ βλέπω το Stumble Guys 6675.
βίντεο μετά από αυτό. Μετά από αυτό το round. Εντάξει. Ναι. Γιατί. Μετά, όποιος πάρει, επειδή φεύγω τώρα. Α, εντάξει. Έλα, όποιος πάρει την κορώνα. Ναι. Δεν νομίζω ότι θα την πάρω εγώ. Και φαντάσου μπορούμε να πάρουμε και οι δύο την κορώνα. Φαντάσου. Μα είναι τέλειο. Πέδεσα! Πήγε στη μαύρη άβυσο. Σε βλέπω, μπορείς. Γιατί πήγε στη μαύρη άβυσο. Είναι το ιερό. Ω, είμαι κοντά στη μαύρη. Είμαι κοντά στη μαύρη άβυσο. Πρέπει να φύγω. Έλα, νικάω. Ήθελα να πάω σε αυτό το αμάξι που είναι μπροστά σου. Βγάζω το μικρόφωνο και νυχάω όλους. Βγάζω το μικρόφωνο και το νυχάω. Τα παιδιά. Γεια σας παιδιά, ήταν το part 3 Stumble Guys. Να είσαστε όλοι καλά. Ναι, θα κάνουμε το part 3. Είναι από το part 4. 4. Όταν Τώρα θα έχουμε 20 like κάτω από αυτό το βίντεο βγαίνει το part 4. Ναι, γεια σας.